Πάρε στα νέα! Ωραία, Φάριο, παιδιά! Χάθηκε! Ναι, παιδιά, από χθες αγνοείται και δεν ξέρουμε πού είναι, ρε φίλε! Οπότε πρέπει οπωσδήποτε να τον βρούμε! Εγώ, Τιμών, λέω να πάμε πρώτα στον Οδυσσέα να τον ρωτήσουμε μήπως ξέρει αυτός που είναι! Πού να ξέρει ο Οδυσσέας που είναι ο Ραφάριο? Πάμε καλύτερα να σκεφτούμε πιο έξυπνα! Ναι, παιδιά, εντάξει, ο Οδυσσέας δεν ξέρει ποτέ τίποτα. Πού να ξέρει αυτός, ρε φίλε! Πάμε να κάνουμε μια έρευνα! Πάμε να δούμε στο σπίτι πρώτα μέσα. Στας, δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα που μπορεί να είναι ο Ραφάριο. Πρέπει να ψάξουμε πράγματα που μπορούν να μας δείξουν την τοποθεσία του. Ναι, Τιμών, και με να αγχώνευτο πάρα πολύ! Το ξέρω, Στας, είναι πολύ αγχωτικό. Γιατί βρήκα εδώ πέρα, παιδιά, με έχετε κουράσει, φεύγω. Μην με ψάχνετε. Ο Ραφάριο έφυγε! Δεν το πιστεύω! Όχι, ρε φίλε, τι θα κάνουμε τώρα! Πού μπορεί να είναι, Τιμών! Δεν ξέρω, σας δεν ξέρω. Κοίτα, εδώ πέρα με τους αστερίσκους και μικρά γραμμάτα γράφει παραλία. Λες να είναι στην παραλία. Τιμών, δεν πρέπει να περιμένουμε! Πρέπει να το βρούμε τώρα! Γιατί αυτός μπορεί να χαθεί τελείως για πάντα! Έχεις δίκιο, Στας. Πάμε γρήγορα στην παραλία. Πάμε! Στας, έλα, πάμε. Έλα, Τιμών, πες μέσα, πες! Τι βρωμικό αμάξι έχεις? Εντάξει, ρε Τιμών, μην δύσιμαξε, πάμε! Έλα, σας κάθομαι και φεύγουμε. Παιδιά, ζώνη, πάντα ζώνη. Ναι, βεβαίως. Έλα. Πάμε, φύγουμε. Πάμε στην παραλία. Μπαίνεις ένα στην παραλία. Κακομοίρης. Έλα, σας, σταμάτα εδώ πέρα. Φτάσαμε στην παραλία και πάμε να ψάξουμε. Παρκάρω. Γύρω. Να βρούμε. Έλα. Είμαστε στην παραλία. Πού είναι ο Ραφάριο, πού? Ραφάριο, πού είσαι! Στας, μήπως θέλουμε να μας πει ο οδηγός πήρε μια βάρκα και έφυγε σε μια άλλη χώρα. Ρε παιδιά, πες να πήρε όντως καμιά βάρκα και να έφυγε σε άλλη χώρα, ρε φίλε! Πάμε σπίτι, ρε Τιμών! Δεν πειράζει, κρατήσου δυνατά, Τιμών, κρατήσου! Στας, βλέπεις ένα χαρτί εκεί πέρα. Για να δούμε, τι είναι αυτό? Γιατί είναι σκουπίδι, γιατί είναι κάτι άλλο. Για πάνω του, τι είναι αυτό? Για να δούμε, κάτι γράφει. Άμα βρείτε αυτό το χαρτί, είστε σε καλό δρόμο. Είμαστε σε καλό δρόμο. Κοίτα, και εδώ πέρα γράφει σούπερ μάρκετ. Λες Τιμών, ο Ραφάριο πήγε για ψώνια, ρε μπρο. Ποιο το νόημα, δεν κατάλαβα. Για ποιο λόγο μας τραβάει από εδώ πέρα όμως? Από το ένα μέρος στο άλλο. Πολύ μυστήριο αυτό το πράγμα, παιδιά. Δεν ξέρω τι φάση. Αλλά πρέπει να το βρούμε και να μάθουμε όλη την αλήθεια για αυτό που κάνει ο Ραφάριο. Ναι, πάμε, ψάξουμε. Πάμε τώρα σούπερ μάρκετ, παιδιά. Ραφάριο, ερχόμαστε. Στας, για ποιο λόγο ο Ραφάριο να κάνει όλο αυτό το πράγμα? Λοιπόν, δεν γνωρίζω για ποιο λόγο. Αλλά πιστεύω, ίσως επειδή μπορεί να το κορυδεύουμε τελευταία, του κάνουμε πολλά pranks, δεν ξέρω. Δεν νομίζω, Στας, ο Ραφάριο είναι τούμπανο. Δεν τον πειράζουν ποτέ τα pranks. Κάτι άλλο εδώ παίχτησες, κάτι πιο σοβαρό. Δεν ξέρω, Τιμών, αλλά πρέπει να το ανακαλύψουμε αυτό. Τι γίνεται? Παιδιά, τι γίνεται εδώ πέρα? Για ποιο λόγο το σούπερ μάρκετ είναι κλειστό? Δεν ξέρω, Στας, δεν ξέρω. Τι ρούσε ο Ραφάριο? Μας έστειλε να έχουμε σούπερ μάρκετ, αλλά το σούπερ μάρκετ είναι κλειστό. Δεν μπορώ να καταλάβω τι φάση, ρε μπρο. Παιδιά, βλέπετε, κανένας δεν είναι στο πάρκο, κανένας. Έλα, πάμε να δούμε γρήγορα. Πρέπει να μάθουμε τι μας λέει ο Ραφάριο. Πώς θα πούμε μέσα, τι μόνο να είναι κλειστό, ρε μπρο. Δεν ξέρω, μήπως ο Ραφάριο πήγε κρυφά στο σούπερ μάρκετ. Για να δούμε από πίσω, μήπως από πίσω. Στας, Έξω το. κι άλλο χαρτί. Για να δούμε. Ο Ραφάριο λέει, χαχα, δεν είμαι εδώ, μου αρέσουν τα αεροπλάνα. Ρε παιδιά, μήπως πιάνει αυτό όλο ένα prank. Δεν μπορώ να καταλάβω, ρε μπρο. Παίζει μαζί μας. Σας, του αρέσουν τα αεροπλάνα. Και ξέρεις που έχει πολλά αεροπλάνα? Πού Τιμών, σε παιχνιδάκι έχει πολλά αεροπλάνα. Παιχνιδάκια, τι εννοείς? Στο αεροδρόμιο σας έχει αεροπλάνα. Θέλει να πετάξει και να βγει από τη χώρα μας. Λοιπόν, τι περιμένουμε, πάμε στο αεροδρόμιο τώρα, πάμε, φύγαμε. Πριν πετάξει, μπορεί να έχει πάρει και πίση, να φύγει κάτω, πάει, πάμε. Στας, σταμάτα εδώ πέρα, κάπου σταμάτα εδώ πέρα. Να πάω να αγοράσω κάτι πρέπει. Τι είναι το αγοράζει το, ο Ραφάριος λίγο πετάει, πρέπει να το ψάξουμε, τι εννοείς να σταματήσουμε, πας καλά. Στας, πρέπει να αγοράσουμε κάτι που να μας δώσει ενέργεια. Είναι πολύ σημαντικό, σταμάτα εδώ πέρα. Καλά, σταματάω. Σταμάτησα και. Φεύγω, θα έρθω σε λίγο. Θα απορώ τι είναι τόσο σημαντικό που θα έρθει σε λίγο και ο Ραφάριος μπορεί να πετάει ανά πάσα στιγμή και ο Τιμών πάει κάπου, ρε φίλε, πού πάει? Πάει, τι κάνει εκεί πέρα? Νάτος ο Τιμών ήρθε, τι έφερες Τιμών? Έφερα Red Bull, ενεργικά ποτά, να πιούμε να έχουμε ενέργεια και να σκεφτόμαστε καλύτερα. Τιμών, πλάκα κάνεις, ο Ραφάριος μπορεί να πετάει ανά πάσα στιγμή όπως σου είπα και εσύ πας και καλά σου σε τέτοιες φυλακίες. Ναι, σας, δίψασα και θέλω ενέργεια. Άντε, και πήρα ένα ενεργικό ποτό, το Red Bull, κατάλαβες, τέλος. Και παιδιά, άμα εσείς είστε κάτω από 18 χρονών, καλό είναι να μην πίνετε ενεργειακά ποτά, εντάξει? Τιμών, πάμε. Έλα. Παιδιά, θα πάμε στο αεροδρόμιο. Πάμε μέσα να δούμε άμα το βρούμε. Για άμα έχει πάλι κάποιο σημείωμα ότι έφυγε σε άλλη χώρα και το χάσαμε. Πάμε. Παιδιά, επίσης θέλω να σας ζητήσω να κάνετε εγγραφή. Επειδή ο Ραφάριο σας αγαπάει και θέλει την υποστήριξη σας, παιδιά, εντάξει. Κάντε όλη εγγραφή και να βλέπετε και άλλα βιντεάκια. Στας, πώς πας έτσι?
Ρε παιδιά, δεν είναι ούτε εδώ πέρα, δεν είναι πουθενά. Το ψάχνουμε εδώ πέρα στις αφήξεις, είτε αναχωρήσεις, δεν είναι πουθενά, ρε μπρο. Έλα σας, να ξεχαστούμε, πάμε να παίξουμε λίγο εδώ πέρα παιχνιδάκι να χαλαρώσουμε. Πάμε. Ρε φίλε, ελπίζω με τυχαίως και να πιάσω κάτι. Έλα, παίξει. Τι? Έχει ένα χαρτί εδώ πέρα. Χαρτί, τι γράφει. Μόνο ο Οδυσσέας με αγαπάει, αυτός ξέρει την αλήθεια. Θα σου πες μου είναι το ραφάριο. Μόνο ο Οδυσσέας τον αγαπάει και ξέρει την αλήθεια. Πρέπει να πάμε στον Οδυσσέα γρήγορα. Ναι, την πονέ του Οδυσσέα, οπότε έχουμε άλλη μια τελευταία ελπίδα. Μήπως είναι το Οδυσσέα και αράσουν στο δωμάτιό του. Πάμε, Τιμών. Πάμε εσάς, πάμε. Εδώ πέρα λέει μόνο ο Οδυσσέας με αγαπάει, αυτός ξέρει την αλήθεια. Πάμε να δούμε στον Οδυσσέα. Εδώ τότε, πάμε, χτύπα κουδούνι γρήγορα. Οδυσσέα, γρήγορα. Και φαντάσου ρε φίλε, να μην είναι ο Οδυσσέας σπίτι και να έχει φύγει κι αυτός. Ποτέ δεν ξέρεις ρε μπρο. Έλα, Οδυσσέα. Ελάτε παιδιά, τι έγινε? Τι έγινε Οδυσσέα, εξήγησε, τι συμβολίζει αυτό. Μόνο ο Οδυσσέας με αγαπάει, αυτός ξέρει την αλήθεια. Πες μας ρε αλήθεια, τι έκανες στο ραφάριο, πού είναι ο ραφάριο ρε μπρο. Τι εννοείτε παιδιά, ηρεμήστε, ποιανού είναι αυτό το χαρτί? Πιανού, του ραφάριο είναι, αφού ξέρεις τι λέμε. Όχι παιδιά, δεν ξέρω τι λέτε, εξηγήστε μου τι έγινε. Οδυσσέα, πες μας τώρα, πού είναι ο ραφάριο, εσύ πρέπει να ξέρεις. Α, παιδιά, λέτε πως χάθηκε ο ραφάριο. Ναι Οδυσσέα, αυτό ακριβώς χάθηκε, πού είναι, ξέρεις μήπως. Πες μας. Ρε παιδιά, ηρεμήστε, μου είπε πως θα πάει μια βόλτα. Βόλτα. Πού πήγε βόλτα. Πήγε σε ένα εξωτικό πάρκο της πόλης μας. Ψάξτε εκεί πέρα. Όχι, δεν ψάξαμε εκεί πέρα, ούτε που το σκεφτήκαμε. Πω Οδυσσέα. Ρε μπρο, λες να είναι εκεί πέρα και τόση ώρα ψάχνουμε τζάμπα. Από την αρχή πρέπει το Οδυσσέα, αλλά εσύ είπες όχι ρε Τιμών, τι εγώ το είπα αυτό. Όχι, σας εγώ είπα όχι ρε φίλε, αλλά δεν πειράζει, τώρα το βιώσικο. Μάλλον ξέρουμε που είναι ο ραφάριο, πάμε να το βρούμε. Α, καλά παιδιά, δεν με πιστεύεστε καν, γι' αυτό δεν με ρωτήσατε, Σας, μπες στο μάξι και πάμε να δούμε γρήγορα. Φύγαμε παιδιά, το ψάξουμε, να το βρούμε. Ραφάριο, θα την έχεις βάψει. Μάγκες, παρκάραμε εδώ το αμάξι και τώρα πάμε να βρούμε τον ραφάριο. Κάπου εδώ πέρα πρέπει να είναι Τιμών, συμφωνείς. Ναι, πάμε, οπωσδήποτε. Πάντως εδώ πέρα έχει πάρα πολύ κόσμο παιδιά και δεν ξέρω για ποιο λόγο να έρθει εδώ πέρα, τι θέλει από εμάς ρε φίλε. Τι κάνεις ακριβώς Τιμών, δεν Ψάχνω το καταλαβαίνω. ραφάριο ρε, το ραφάριο ψάχνω. Μήπως είναι εδώ πέρα μέσα. Για να δω. Όχι, αυτά σκουπίδια είναι ρε. Α ναι, άκυρο. Είπαμε εντάξει, το ραφάριο δεν είναι σκουπίδι. Τιμών, 5 ευρώ να βάλεις κεφάλι σου μέσα στο νερό εδώ. 5 ευρώ. Όχι ρε, είσαι τρελός. Τι Άρα, να κάνω 5 ευρώ. νοπά. 1000 ευρώ και το κάνω. 1000 ευρώ και πλαβάω στο κεφάλι μου μέσα Τιμών. Κολυμπάω κι άλλος εκεί. Πήγαινε, άντε. Όχι, πρέπει να βρούμε το ραφάριο ποτά. Few inches later. Παιδιά, δεν ξέρω που ψάχνουμε ήδη πολλή ώρα και είναι τεράστιο αυτό το μέρος και δεν ξέρω πού είναι ρε φίλε. Δεν ξέρω πού μπορεί να είναι, δεν ξέρω ρε φίλε. Χάνω τις ελπίδες μου σιγά σιγά. Παιδιά, εδώ πέρα που ψάχνουμε το ραφάριο, κοιτάξτε τι σπιταρώνες βρήκαμε. Είναι πανέμορφες. Παιδιά, μήπως το ραφάριο ήρθε εδώ πέρα πήγες γιατί ήθελε να αγοράσει κάποιο σπίτι και να μας κάνει έκπληξη. Ναι, παιδιά, τέτοιο σπίτι θα ήθελα εγώ σίγουρα, ξέρω, είναι πολύ όμορφα. Λοιπόν, πάμε πίσω στο ραφάριο. Πάμε εκεί πέρα κάπου. Εδώ πέρα έχει και ακόμα και ένα aqua park το καλοκαίρι. Είναι ωραίο. Τιμών, πώς με φαντασαι έτσι, Τιμών. Ψάχνω το ραφάριο, πάμε. Δεν είναι πάνω και Τιμών με τίποτα, πας καλά. Λέω, μήπως σκαρφάρει στο δέντρο για να κρυφτεί από εμάς, αλλά δεν είναι εδώ ρε φίλε. Πρέπει να το βρούμε. Ξέρω, έχουμε ψάξει σε όλο το μέρος, σε όλο. Το μόνο μέρος που μας έμεινε είναι από εκεί πέρα. Πάμε εκεί, μήπως τον βρούμε. Έλα, πάμε ρε φίλε. Έχουμε χάσει τόσο πολύ ώρα και δεν το έχουμε βρει ακόμα. Και τώρα δεν έχει τον είπε κιόλας. Ρε φίλε, πού να είναι το ραφάριο. Ψάξουμε παντού, Τιμών, ψάξου να. Πάμε να ρωτήσουμε την κυρία. Μήπως η κυρία είδε έναν κοντούλι με χωρίς μαλλιά και μουσια. Πάμε. Ναι, και χαζούλη. Ναι, και χαζούλι, ναι. Κυρία, να σας ρωτήσουμε κάτι, κυρία, να σας ρωτήσουμε κάτι. Κυρία μου, έχετε δει το ραφάριο. Ραφάριο, τι κάνεις εδώ πέρα. Παιδιά, μου βρήκετε, μπράβο σας, μπράβο. Ναι, Ραφάριο, σε βρήκαμε, αλλά για ποιο λόγο κάνεις όλο αυτό, όλα αυτά τα σημειώματα και τα λοιπά. Για ποιο λόγο χάθηκες και έκλεισες το κινητό σου. Αυτά ήταν σαν challenge, παιδιά, εσάς. Εγώ προσπάθησα πως έξυπνοι εσείς και ήθελα να ξέρω ότι εσείς τα παιδιά μου έξυπνοι, κατάλαβες. Αυτό ήταν έλεγχος και ήθελα να βγάλω βίντεο. Πω, Ραφάριο, είναι πολύ έξυπνο, αλλά εμείς τρομάξαμε. Ναι, νομίζαμε ότι χάθηκες και έφυγες σε άλλη χώρα. Από μας έγραψε ότι είσαι αεροδρόμιο, ρε μπρο. Όλο αυτό ήταν να τρομάξω σας και να κάνω πράξη εσάς. Κατάλαβες. Να είναι πάρα πολύ πλάκα, παιδιά. Και εσείς, αν σας αρέσει αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή, βάλτε like και γράψτε να σας αρέσει αυτό το βίντεο. Ναι, παιδιά, αυτό το βίντεο και τα λέμε.